Τι μας δείχνει το χρώμα της περίοδου σου σύμφωνα με την παραδοσιακή κινέζικη ιατρική? Το καλύτερο χρώμα για να έχεις είναι το έντονο κόκκινο, που δείχνει ότι όλα είναι καλά. Αν το χρώμα είναι ανοιχτό κόκκινο, σχεδόν ροζ, αυτό μας δείχνει ότι υπάρχει αδυναμία στο αίμα και στην ενέργεια του σώματος και συχνά συνοδεύεται από συμπτώματα όπως η ζαλάδα, η κόπωση στη μέση ή στα πόδια, διακοπές στην περίοδο όταν έρχεται και φεύγει και κρύα πόδια και χέρια. Αν το χρώμα είναι σκούρο κόκκινο, καφέ ή σχεδόν μπορντό, αυτό είναι σημάδι στασιμότητας αίματος, δηλαδή ότι το αίμα δεν κυκλοφορεί καλά, κάθεται στην περιοχή και σκουραίνει. Μπορεί να δημιουργήσει δυνατό πόνο χαμηλά, κράμπες, σβόλους στην περίοδο, αίσθηση βάρους ή μπλοκαρίσματος και πόνο που ανακουφίζεται με τη ζέστη. Αν το χρώμα είναι σκούρο, σχεδόν μαύρο, αυτό δείχνει έντονη στασιμότητα του αίματος μαζί με κρύο στην περιοχή. Συνήθως δημιουργεί δυνατό πόνο, φούσκωμα ή πρίξιμο στην κοιλιά, παγωμένα χέρια ή πόδια και ανακούφιση με τη ζέστη. Αν το χρώμα είναι φωτεινό και έντονο κόκκινο, σαν τη φωτιά, αυτό μας δείχνει ότι υπάρχει θερμότητα στο αίμα, που συνήθως συνοδεύεται από περίοδο που έρχεται πιο νωρίς, αίσθηση ζέστη στο σώμα, πονοκεφάλους ή εκνευρισμό, συχνή δίψα και ακμή κατά τη διάρκεια της περίοδου.